Healing Mondays λοιπόν, και αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο της σειράς μας με θέμα τις διατροφικές διαταραχές. Και σήμερα λέω να σου πω την ιστορία ενός διαιτώμενου, ο οποίος τα πήγαινε τέλεια μέσα στην εβδομάδα, full light προϊόντα, όχι γλυκά, τέρμα δίαιτα, γυμναστική, τα πάντα, και μέσα στο Σαββατοκύριακο καταστροφή. Και ερχόταν τη Δευτέρα στο ραντεβού και μου έλεγε: τίποτα, χάλια, τα κατέστρεψα όλα, είμαι full απίθαρχος, δεν ξέρω, λέω να τα παρατήσω. Και σε ρωτάω εγώ τώρα, γιατί ξέρω ότι σου φαίνεται γνώριμο. Το θέμα είναι ότι είναι απίθαρχος. Τι εμένα προσωπικά μου ακούγεται λες και κάθε εβδομάδα μπαίνει σε ένα νέο κύκλο δίαιτας υπερφαγίας. Όπου μέσα στην εβδομάδα στερείται τα πάντα και το Σαββατοκύριακο από την τόση στέρηση, αισθάνεται και πιο ελαφρύ σίγουρα, πάει και του δίνει να καταλάβει. Από Δευτέρα πάλι πολύ αυστηρή δίαιτα στο μυαλό του, γιατί αυτή τη φορά θα τα καταφέρω, αυτή τη φορά θα τα κάνω πιο αυστηρά. Και το μοτίβο επαναλαμβάνεται. Και θα επαναλαμβάνεται μέχρι να βγει από αυτή τη διαδικασία. Τι πρέπει να κάνει για να βγει από αυτή τη διαδικασία, λες? Να φάει. Να μην στερείται μέσα στη βδομάδα. Να μην φάει πάλι από τη Δευτέρα τέλεια. Να ξεκινήσει κανονικά. Όχι δίαιτα και στέρηση. Να βάλει μέσα στη βδομάδα κάτι που πραγματικά θέλει. Όχι όλα καθαρά και κάτι που του αρέσει, ρε παιδί μου. Και προπάντων να φροντίσει τα φαγητά που τρώει να τον χορταίνουν. Δεν φροντίζουμε να ελέγξουμε το Σαββατοκύριακο, φροντίζουμε να μην ξεσπάσουμε το Σαββατοκύριακο. Και αυτό χτίζεται μέσα στη βδομάδα. Γι' αυτό, αν ταυτίζεσαι και εσύ με αυτή τη συμπεριφορά, δοκίμασέ το αυτή την εβδομάδα και πες μου πώς πήγε. Και εμείς τα λέμε στο επόμενο.